Πάμε, ξεκινάμε. Ναι, ξεκινάμε. Γεια σας, γεια σου YouTube. Δεύτερο επεισόδιο του Herobrine Series. Τελικώς δεν θα είναι survival series, αλλά Herobrine. Ένα show βασικά θα είναι για την πλάκα μας. Πολύ απλά μπορείς να τους γράψεις ότι την κάνουμε survival. Για να μην μου έχουν σπάσει λίγο τα νεύρα. Ποιανόν? Τον φίλο μας στο server που δεν ξέρουμε καν. Τι λένε? Λένε ότι πολύ απλά δεν είναι legit survival και βασικά κάτι μαλακίες γράφανε για το survival. Τέλος πάντων, Το Rain λένε, δεν είναι legit survival video. Έχουμε φτιάξει ένα σπιτάκι εδώ πέρα. Καλή φάση. Είναι λίγο για να φτιάξεις το άτομο. Έτσι. Κάποιος μας είπε να κάνουμε survival, αλλά κάποιος βλάκας. Βασικά, πλάκα κάνουμε. Κάποιος, ο Herobrine είναι ακριβά, μας έδωσε πάρα πολλές προμήθειες. Έχουμε γεμίσει chest και μόνο μια διαμαντένια ξινά. Πάμε να κάνουμε λίγο. Να πετάξουμε το διαμάντι μέσα στα σκουπίδια, τέλος πάντων. Το θέλω, άσε μισό. Πρέπει να είναι άστερο. Κάτσε. Μίλας λίγο μόνος σου και τα λέμε. Ένα λεπτάκι. Οκ, όπως ξέρω το μαλάκας πήγε για κάποιο άλλη μαλακία. Όπα, κάτσε. Κοφίσω. Ωραία, χειμωνιάτικο βράδυ. Δεύτερο επεισόδιο. Χωρέο server είναι πάντως τόσο. Είναι ο 7. Όταν ξεκινήσαμε δεν το είπαμε το όνομά του. Είναι ο 7. Ας μην αργούμε, σε αυτό το επεισόδιο που θα είναι 15 λεπτά θα κάνουμε mining. Ας πάμε κάτω τώρα. Οκ. Κάτσαμε πάρα από πρώτα πλάγμα 100 torches. Πού είναι? Το προηγούμενο βγήκε 20 λεπτά επεισόδιο. Πού πήγαν οι torches μου? Τους άφησα πάλι, τους άφησα. Θέλω torches. Φέρω μερικούς. Κάτσε ρε φίλε, φτιάχνω. Κάρα. Κάπου είχα αφήσει torches, δεν ξέρω. Κάρα για τα sticks. Οκ. Nerf Elderman. Not bad. Not bad. Κάτσε να πάρω και λίγο ξύλο. Πάντα είναι καλό λίγο ξύλο και ένα φιάρι. Στα θάρια. Γιατί μου σπάνε. Σίγουρα παίζει LOL αυτός. Ωραία, πάμε. Πάμε. Σίγουρα πάμε. Κατέβα. Κλείσε πόρτα πίσω σου. Τους γράφω τώρα που άκουσα παίζουν. Τόξο, κάτσε. Περίμενα αυτό, κάτσε να φέρω και ένα τόξο. Πρέπει να έχω ένα τόξο πάνω. Καταστραμμένο είναι λίγο βέβαια, αλλά εντάξει. Πες να πάτε ένα βένα ρε. Αλλά τα κάνουμε βίντεο μετά. Μπε. Δεν θα, μετά θα κλείσω αντίγεια. Με αφήσει μόνο μου. Τέλος πάντων, πάμε εδώ, κατέβα ρε. Τελείωνε. Πάμε. Ωραία, έχω πάρει και ένα ωραίο τόξο. Καλά και δεν έχεις καθόλου armor εσύ. Όχι. Και είναι κακό έτσι. Ένα creeper! Κάτσε. Μην τον πω εσύ. Παραλίγο να χτυπήσω, Να, θα τον πετάξουμε κάτω. Νουμπα. Έχει λίγο lagging, Κάτσε πρώτα. Θα σας λείψω με ένα σόβελ που μπορώ. We make that videos. Προς τα πού πάμε τώρα? Πάμε προς τα εκεί, πέσουμε προς τα κάτω. Βασικά πάμε πάμε προς κατά μήκος τη σπηλιά. Πέσε, έλα εδώ, πέσε. Δεν έχω έχεις φτιάξει. Τι αυτό, μια γελάδα. Γιάννη, πότε θα κλείσεις εσύ? Ναι, σε κάμποσο. Οκ, μια ράχνη, κακή φάση αυτή. Δεν είναι κακ... Λαγ, γιατί δεν καταστάθηκε τίποτα? Είναι γαμώτο, είναι μόντα αυτό. Καλή φάση. Μ' αρέσει αυτό. Τρως damage, εντάξει, τόσο ναι. Wow, $50. Καλή φάση. Κάποιος έκανε donate $50. Αν σας αρέσει και εσάς στο server αυτός και θέλει να συνεχίσουμε τη σειρά, κάντε donate. Ή αλλιώς μην κάνετε donate. Πρόφησε. Πήρα και μάσκα, ωραία. Κοίτα, έχω μάσκα. Νουμπά. Πήγε, πίσω σου! Έχουμε γαμηθήσει. Όχι κι άλλος, έλα τώρα. Άδικο. Δεν πήρα φαγητό μαζί μου. Πάνω μου τον έστειλες ρε φίλε και λαγκάρωσα που πέθανε. Ντροπή σου. Τι λέξεις αυτό στο YouTube? Κάνε slash F-com. Το έχω κάνει. Βασικά με έβαλε στο σπίτι. Φοβάμαι ότι δεν θα έχω τα αντικείμενα. Πρέπει να πάρουμε την πίκαξη. Είναι πολύ σημαντική. Για μου είναι γεμάτο mobs εδώ πέρα. Για βάλτε την πίκαξη.
Βασικά, κατέβηκα εγώ για σένα. Τρέχω πάνω εγώ, να πάω να σώσω την πίκα μας. Creeper! Έλα, πόσο creeper έχει ρε. Κάτσα καθαρίσουμε λίγο τον τόπο εδώ, γιατί δεν μας βλέπω. Θα βάλω μερικούς. Έτσι είναι το hard, Καμπάμες. Α, με χτυπάει. Α, κάτω. Το έχει βάλει σε hard mode, πλάκα κάνεις. Το μαλάκα, πάω να το χτυπήσω Έχω να. πάρα πολύ frame rate lag. Λογικό. Και πού να κάνεις το βίντεο ρε. Κλείσες γραφικές ρυθμίσεις, το έχω πει εκατομμύρια φορές, όχι βέβαια. Δεν μ' άκουσες ποτέ. Μα έχω τις καταγραφικές ρυθμίσεις. Α. Πόσο μακριά βλέπεις. Και ένας. Κάτσε. Α! Το You render little. distance είναι το short. Α, ήθελε το fucking short. Αλλά εντάξει, το fucking short παρά είναι. Όχι το tiny. Όχι, τα είναι παρά είναι όντως. Έλα πάμε εδώ κάτω. Πάμε χαμηλά. Θα σου στείλω ένα αντίτυπο για το να τρέξει λίγο καλύτερα. Αυτό που παίζω εγώ. Είναι μια πολύ special λίγο στο character. Οπ, χρυσάφι. Το είδα πρώτος. Δεν με νοιάζει, είναι fake. Το χρυσάφι μου αρέσει εμένα. Βασικά κάνεις ωραία πανοπλία με αυτό. Μπορεί να μην είναι δυνατή, αλλά είναι όμως. Άσε μας με την πανοπλία σου. Ένα hit να φας πέφυγε. Είναι και χειρότερη από το Iron Armor. έτσι. Το ξέρω, αλλά είναι όμορφη. Και έχει πολύ το κάτω. Οκ, μην το πάρεις, φύγε. Εγώ παίρνω το coal, είναι πιο χρήσιμο. Αυτό ισχύει. Α! Από κάτω έχει τρύπα. Άκια σου. Έχω πέσει ήδη κάτω. Ναι, όμως εγώ θα πέφτα και θα ψόφαγα. Καλή φάση. Πάντα μου άρεσε να λέω καλή Θα φάση. κάνει καλή φάση. Όταν ψοφάσαι εσύ μάζεψες να ξύνα. Είναι διαμαντένια! Πραγματικά, φανς πληκτρολογήστε. Ω, ένα Silverman! Πάμε να το φάμε. Ευχαρίστω, κάτσε να βγάλω πανούλια. Το χλωμά. Και έφυγε. Εδώ είναι κάπου. Εδώ δεν το βρήκανε. Κάτσε, τώρα μπορούμε να βρούμε διαμάντια. Να αυτό ισχύει. Πάρε το αερόν, θα σου πάμε να βρούμε διαμάντια. Βρήκαμε σκάτω redstone, πάρε το redstone. No, we can't find you bit because you are bit. Έτσι απαντά. Α, νάτος! Πίσω μας είναι πάλι, νάτος. Τον τόμο. Ωχ, κόλλησε. Α, με χτυπάει. Α, Έφυγε. βοήθεια. Ο Γιαννούμπας, αν δεν ξέρετε, είναι πολύ οπίστο να βρεις διαμάντια. Έχει βρει εκατομμύρια. Είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Και κολόφαρτος επίσης. Και πούστης. Στίγμα πως έχει εδώ. Θα σκάψω λίγο ευθεία και θα έχει διαμάντια. Διαμάντια! Βρήκα διαμάντια. Πλάκα μου κάνει. Όχι. Πλάκα σου κάνω. Πάντως βρήκα μια πολύ ωραία φυλιά που έχει τέτοιο. Πολύ λάβα. Μπορεί να βρούμε. Εγώ θα ψάξω λίγο ρε. Εντάξει. Να δω πως θα ανεβούμε πάνω μετά Αν και φοβάμαι να τα χάσω όλα γιατί έχει... Έχουμε εύχομαι έξυπνε. Τι έχουμε? Α, να έχουμε και... τι λέω. Να είχαμε και god mode καλά θα... Ναι Μαρή. Το γάμισα Το λίγο. μπάνιο στη λάβα. Ναι, το έχω κάνει. Τα στριγγά φιλάρα... Είμαστε... Ωχ, ένας μπήκε... Elderman μπήκε στη λάβα για μένα. Έχασε. Ναι, πέθανε. Χάσαμε και το μαγαριτάρι, κοίμα. Κουτού. Να είδες. Καίγεται για σένα ο τύπος. Κακό, ξέρεις. Ωραία, εντάξει, καλό είναι. Πάμε. Αχ, κι άλλο ξάφερα. Πάμε. Άμα καταλάβαινε γιατί άτομο μιλάμε. Όντως. Expert trolling. Τρόλεϊ. Μπας. Trolling είμαι. Α, τώρα που το σκεφτήκα, πώς θα κάνουμε υπότιτλους. Έχουμε υποσχεθεί υπότιτλους. Όχι ακριβώς. Shit, ποιος φοφάω. Σφίγγια φωτιά. Έλα ρε, δεν κάνει generator. Αντίο αξινά. Αντίο χρυσάφι. Αν θες είναι λίγο πιο κάτω μπορεί να τα μαθέψεις ίσως. Καλά, δάσου το. Θα φτάνω να φτιάξω το φάρμα μου εγώ. Αν πρέπει να είμαστε μαζί, καλά. Άντε, ξανακατεύω. Level 2. Α, λάβα. Λάβα, λάβα, λάβα. Όχι. Frame rate. Νου μπας να πεις. Ξέ. Το βρήκα λάβα. Πάμε να σου πούμε κάτι. Πού είναι οι σπόροι μου? Απαιτώ τους σπόρους μου. Νάτι. Τους σπόρους ή τους σπόρους. Τι διαφορά έχει? We make that videos. Bitches. Because motherfucker. Μας αγαπάνε επειδή τους κάνουμε advertise στο server. Α, έχουμε γι' αυτό, ναι. Δείτε, όλοι οι Έλληνες τσακιστείτε σε αυτό το server. Ή τουλάχιστον προσπαθήστε να τσακιστείτε στο server να μπείτε ποιητή. Μας κάνετε μας δεν ενδιαφέρει να γαμηθείτε. Όχι, εντάξει. Αν το θέλετε, ξέρω εγώ.
Δεν φορτώνει λέω. Δεν βρέχεται το άτομο το χώμα. Όχι είναι αυτό. Σπηλιά. Μονιτορή. Ναι. Ανωνυμότητα. Είναι πολύ ανοριμότητα. Βάλτε ένα ντύμο και θα δεις μετά μαντάρι. Μετά θα κάνεις παλαμάρι μαγικό, ναι, το μαντάρι. Πω, αυτό την εκδοχή δεν έχω σκεφτεί, παλαμάρι μαγικό, καλή φάση. Τίμο, το παλαμάρι το μαγικό. Μα παλαμάρι. Should I send it? Μαλάκα. Πού να είναι. Ενώ, ένα σκεπ... Ανέβαινα ένα... λίγο νερό. Θα το δεις στο βίντεο, Όταν θα τελειώσει, θα το δεις. Πολύ φιλιά, θα το δεις. Πάλι να ψοφήσω από κρύπη και εσύ γελάς. Ακριβώς το νιώθα καλά κι εγώ. Σε καλά. Έχει πλάκα. Α, είναι αυτό εκεί πέρα. Δεν το έχουμε δει. Ωραία, θα το χώρο, θα το βάλουμε για τότε. Κοίτα αυτό, δεν ξέρω αγγλικά. Where the chort is. Έλα, εντάξει. Δεν κοροϊδεύω για μένα άμα είναι ηλίθιος. Κάποια στιγμή όταν θα βάλουμε υπότιτλους και... Ξέρω, πας και λέμε τώρα. Ας μην βάλουμε για τόσα που λέμε. Γεια σου. Ναι, μαλάκα, θα μας βρίσουνε, θα μας γαμίσουν. Όχι, το είπα. It's in Greek και είπα εκείνος it's okay. NP. Κοίταξε, ας πω, άμα τσάμπε διαφημίσεις στην Ελλάδα. Α! Και το μαλάκα να μου το... Πες μου το έχεις στο hard. Πού είναι, άτος. Πόσοι Άγγλοι βλέπουν stream από Ρώσους για παράδειγμα. Άπα. Κοίταξε, εγώ προσωπικά δεν θα γουστάρω να βλέπω. Αν δεν είναι αγγλικά, δεν θα γουστάρω να το βλέπω. Ή ελληνικά. Αντίο σας. Μου ξινός. Πολλούς τρότσες δεν έχουμε. Τι πολύ έχουμε να... Πολλούς τρότσες. Αχα, βρήκαν ωραίο μέρος. Εγώ πάω να, πώς το λένε, να πάω να βρω ένα σπιτάκι. Για όσοι δεν ξέρουν, μετά την αναβάθμιση νομίζω ότι είναι 1,4 ήτανε. Μπήκανε κάτι περίεργα σπιτάκια. Στο swamps. Κάτσε γιατί λαγκάρω όταν πάω διπλά από λάβα. Και δεν θέλω να πέσω. Ω, Χέντελμαν! Κάτσε να τον τρολάρουμε λίγο. Όχι, τι είναι αυτό. Είναι ένα μηνά λακκούβαμε. Γάμο γιατί έχω τόσο frame rate. Ναι, πήρα. Έχω τέτοιο, πώς το λένε. Μάτι. Μαργαριτάρι Έλτερμαν. Αχ, άλλο ένα, είδη, καλή φάση. Καλή φάση, Θα πάρω λίγο από τα μέταλά σου και τα χρυσάφια σου και θα φτιάξω λίγο πάνω πλοία. Το χρυσάφια. Το χρυσάφια σου. Έτσι το θα Α, διαμάντια. I found some diamonds. Και δυστυχώς δεν το γράφουμε. Not count on tape. Not legend. Ψόφισες. Όπως φαίνεται πρέπει να πέθανε. Creeper από πίσω μου. Αυτό είναι legend. You will go, he'll go back. Go, I will go back. Τώρα θύμωσα, πραγματικά. Τώρα τα πήρα. Τώρα θα σας φάω όλους. Σαν μπουγάτσα με κεριά. Τούρτα. Κάνουμε και μετάφραση. Ελεύθερη μετάφραση στα Θεσσαλονικιάτικα. Fail. Ναι. Χλέπα. Αμπλιουλιο. Το ξέχασα τη μαλάκια. Με γούστα, με γούστα. Με γούστα. Με νεγάκι με νεγούστα. Fail. Έρχομαι σε σένα. We make that video. Καλά, θα φάρω γλυφτζάκια μου. Το βίντεο πρέπει να έχει πάρει τουλάχιστον στα 10 λεπτά. Επισήμως, να το πω. 12 λεπτά είναι. Λογικά, κάπου εκεί. Να το συνεχίσουμε, να μην το συνεχίσουμε. Να κάνουμε στα αυγά μας, περιμένοντας την επόμενη Δευτέρα παρουσία. Έχεις αποφασίσει από το σπίτι. Κάλεσε τώρα στο 2. Όχι, δεν είναι 10 λεπτά. Είναι. Και άλλα διαμάντια. Ξέχασα τα πάντα για τα λεπτά. Τώρα. Τέλος πάντων. Πού είναι, ρε? Κάτσε. Πώς το μπούτσο είσαι? Πρέπει να γράφουμε, ναι. 15 λεπτά πρέπει να είμαστε. Όντως, γιατί. Όχι. Και άλλα diamond. Το 9 ξεκίνησαμε, ρε. Στα 9. Όχι. Έκλεισε από τον administrator. Και μόλις τώρα θα κλείσει το βίντεο. Καλά, τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο μας. Αντίο, και πρέπει να έχει τελειώσει και το πρώτο βίντεο. Αντίο!
Αυτό ήταν το επεισόδιο 2. Επεισόδιο του Γιάννη και του Μίμη στο The Hero Brian Show. Αυτά να πω. Από μένα. Εντάξει ρε μαλάκα μου λες το. Αντίο. Αντίο.